Γιατί συνεχίζεις να σκέφτεσαι κάποιον που δεν είναι πια εδώ? Γιατί αν και όλα τελείωσαν, η καρδιά σου τον αναζητά ακόμα σιωπηλά? Δεν είναι αδυναμία, δεν είναι έλλειψη αυτοεκτίμησης. Είναι ένας ενεργειακός δεσμός που παραμένει ανοιχτός. Και σήμερα θα μάθεις πώς να τον κλείσεις απαλά, χωρίς βία, χωρίς να ξεχάσεις με το ζόρι, απλά επιστρέφοντας την ενέργειά σου σπίτι. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί στον δικό σου καρπό υπάρχει ένα ιερό σημείο ικανό να απελευθερώσει την καρδιά σου. Και πριν συνεχίσω, άφησε στα σχόλια αυτό το ενεργειακό κλειδί. Είμαι έτοιμος να απελευθερώσω. Η αποκάλυψη έρχεται στο τέλος. Πριν από χιλιάδες χρόνια, σε παραδόσεις που ξεπερνούν κατά πολύ ό,τι καταγράφει η επίσημη ιστορία, οι σοφοί της Ανατολής ανέπτυξαν έναν χάρτη του ανθρώπου που δεν είχε καμία σχέση με κόκαλα ή όργανα. Ήταν ένας χάρτης ενέργειας. Ένα αόρατο αλλά τέλεια δομημένο σύστημα που περιέγραφε πώς ρέει η ζωή μέσα στο σώμα, πώς διανέμεται, πώς μπλοκάρεται και πώς χάνεται. Οι ταοιστές γιατροί της αρχαίας Κίνας αποκαλούσαν αυτή την ενέργεια τσι. Οι δάσκαλοι του γιόγκα στην Ινδία την αποκαλούσαν πράνα. Οι θεραπευτές των Άνδεων μιλούσαν για καουσάι, τη ζωντανή δύναμη που τα πάντα κινεί. Διαφορετικά ονόματα για την ίδια αλήθεια, ότι ο άνθρωπος δεν είναι μόνο ύλη. Είναι ένα πεδίο ενέργειας σε συνεχή κίνηση, σε συνεχή αλληλεπίδραση με όλα όσα τον περιβάλλουν. Και μέσα σε αυτό το σύστημα ανακάλυψαν κάτι που καμία δυτική ανατομία δεν είχε εξετάσει. Ότι οι ανθρώπινες σχέσεις δεν είναι μόνο συναισθηματικά γεγονότα. Είναι πραγματικές ενεργειακές ανταλλαγές. Όταν δύο άτομα συνδέονται βαθιά, όταν υπάρχει αγάπη, εμπιστοσύνη, οικειότητα, συναισθηματική εξάρτηση ή ακόμα και έντονη σύγκρουση, δημιουργούνται συνδέσεις στον λεπτό τομέα, όχι ως ποιητική μεταφορά, ως λειτουργική πραγματικότητα στο ενεργειακό επίπεδο του είναι. Οι σαμάνοι της Μεσοαμερικής τις αποκαλούσαν νήματα φωτός. Στην παραδοσιακή Χαβάη του Χοοπονοπόνο εργάζονται συγκεκριμένα με αυτούς τους δεσμούς για να αποκαταστήσουν την αρμονία μεταξύ συνδεδεμένων ατόμων. Οι δάσκαλοι του Ταντρά του Θιβέτ περιέγραφαν με ακρίβεια πως η βαθιά σεξουαλική ανταλλαγή, η διαρκής ρομαντική αγάπη ή ο δεσμός μητέρας γιου δημιουργούν ενεργειακές δομές που επιμένουν ακόμα και όταν η φυσική επαφή σταματά. Και εδώ είναι αυτό που οι αρχαίοι κατανοούσαν με μια σαφήνεια που η σύγχρονη ψυχολογία μόλις αρχίζει να αγγίζει. Το φυσικό σώμα μπορεί να χωριστεί, μπορεί να υπάρχει γεωγραφική απόσταση, μπορεί να υπάρχουν χρόνια χωρίς επαφή, μπορεί να υπάρχει μια συνειδητή και σταθερή απόφαση να τελειώσει. Αλλά το ενεργειακό πεδίο δεν λειτουργεί με τους ίδιους κανόνες όπως ο φυσικός κόσμος. Στο λεπτό επίπεδο, η σύνδεση δεν σπάει αυτόματα με τον διαχωρισμό. Συνεχίζει να δονείται, συνεχίζει να μεταδίδει, συνεχίζει να λαμβάνει. Και αυτό εξηγεί κάτι που πιθανόν έχεις βιώσει και δεν ήξερες πώς να το ονομάσεις. Γιατί σκέφτεσαι αυτό το άτομο ακριβώς πριν σου γράψει. Γιατί νιώθεις την συναισθηματική του κατάσταση, αν και δεν έχουν μιλήσει για μήνες. Γιατί ορισμένα μέρη, τραγούδια ή ακόμη και ώρες της ημέρας σε επιστρέφουν σε αυτόν με μια ένταση που αψηφά τη λογική. Δεν είναι η φαντασία σου. Δεν είναι συναισθηματική εξάρτηση με την συνηθισμένη ψυχολογική έννοια. Είναι το ενεργειακό νήμα που είναι ακόμη ενεργό, μεταδίδοντας πληροφορίες μεταξύ δύο πεδίων που κάποτε ενώθηκαν βαθιά. Οι ταοιστές δάσκαλοι είχαν μια λέξη για να περιγράψουν την κατάσταση ενός ατόμου, της οποίας η ενέργεια παραμένει συνδεδεμένη με κάτι ή κάποιον εξωτερικό. Σαν πω, η θραυσμένη ψυχή. Όχι με την δραματική έννοια της λέξης, αλλά με την λειτουργική έννοια. Μία μέρος της ζωτικής σου ενέργειας, της προσοχής σου, της δημιουργικής σου δύναμης δεν είναι μαζί σου. Είναι επενδυμένο σε έναν δεσμό που στο φυσικό επίπεδο δεν υπάρχει πια. Και αυτή η κατακερματισμένη κατάσταση έχει πολύ συγκεκριμένες συνέπειες. Κούραση χωρίς προφανή αιτία, δυσκολία να συγκεντρωθείς στο παρόν, μία ασαφής αίσθηση ατελούς που δεν βελτιώνεται ακόμη και αν οι εξωτερικές συνθήκες βελτιωθούν. Αποφάσεις που λαμβάνονται από ένα κενό που δεν ξέρεις να προσδιορίσεις. Γιατί ένα μέρος σου δεν είναι εδώ. Οι παραδοσιακοί θεραπευτές πολλών πολιτισμών αφιέρωναν συγκεκριμένες τελετές σε αυτό που ονόμαζαν ανάκτηση της ψυχής. Πρακτικές σχεδιασμένες όχι για να ξεχάσουν,
αλλά για να καλέσουν πίσω τα μέρη του εαυτού που έχουν κολλήσει σε ανθρώπους, μέρη ή στιγμές του παρελθόντος. Και η κινεζική παράδοση της βελονισμού και της ενεργειακής ιατρικής ήταν ίσως η πιο συστηματική από όλες στο να χαρτογραφήσει ακριβώς πού ζουν αυτοί οι αναστολείς στο φυσικό σώμα. Ποιοι μεσημβρινοί μπλοκάρονται όταν η καρδιά κρατάει ένα πένθος χωρίς να κλείσει. Ποια συγκεκριμένα σημεία, όταν διεγείρονται με πρόθεση, διευκολύνουν την απελευθέρωση αυτών των συσσωρευμένων φορτίων. Ένα από αυτά τα σημεία είναι αυτό που μας συγκεντρώνει σήμερα. Ένα θύρα στην ίδια σου την καρπό που είναι γνωστός και χρησιμοποιείται εδώ και περισσότερα από 2.000 χρόνια. Αλλά πριν φτάσεις σε αυτό, χρειάζεται να κατανοήσεις κάτι πιο βαθύ σχετικά με το γιατί η καρδιά σου κρατάει και γιατί αυτό δεν έχει καμία σχέση με αδυναμία. Αν ακούγοντας αυτό, νιώθεις ότι κάτι μέσα σου σε αναγνωρίζει, γράψε στα σχόλια «Αναγνωρίζω το νήμα», γιατί το να ονομάσεις αυτό που νιώθεις είναι η πρώτη πράξη ανάρρωσης. Είναι σημαντικό να ξέρεις ότι αυτός ο πόνος δεν σημαίνει ότι κάνεις κάτι λάθος, ότι δεν έχεις αρκετή θέληση, ότι σου λείπει αυτοεκτίμηση. Σημαίνει κάτι εντελώς διαφορετικό. Σημαίνει ότι αυτό που έζησες ήταν πραγματικό. Τόσο πραγματικό που άφησε ένα αποτύπωμα σε επίπεδα της ύπαρξής σου που ξεπερνούν κατά πολύ τις σκέψεις. Η κλασική κινέζικη ιατρική περιγράφει την καρδιά με έναν ριζικά διαφορετικό τρόπο από ότι η δυτική φυσιολογία. Για την δυτική παράδοση, η καρδιά είναι μία αντλία. Αποτελεσματική, μηχανική, εξαιρετική στη λειτουργία της, αλλά ουσιαστικά φυσική. Για την ταοιστική ιατρική, η καρδιά είναι ο αυτοκράτορας της ύπαρξης. Το σεν, η φωτεινή συνείδηση που κατοικεί στην καρδιά, είναι αυτή που δίνει συνοχή σε όλη την ανθρώπινη εμπειρία. Είναι αυτή που ενσωματώνει το συναίσθημα με τη σκέψη. Αυτή που συνδέει τον ουρανό με τη γη μέσα στον άνθρωπο. Και όταν το σεν είναι ταραγμένο, όταν η καρδιά κρατά μια ιστορία χωρίς λύση, όλη η εσωτερική αρχιτεκτονική της ύπαρξης αποσταθεροποιείται. Η αϊπνία που δεν έχει προφανή ιατρική αιτία. Η ανησυχία που προκύπτει χωρίς σαφή πυροδότη. Τα επαναλαμβανόμενα όνειρα με κάποιον που δεν είναι πια εδώ. Η δυσκολία να συνδεθείς πραγματικά με νέους ανθρώπους. Η εξάντληση που δεν βελτιώνεται με την ξεκούραση. Αυτά δεν είναι αδυναμίες του χαρακτήρα. Είναι σημάδια του σεν που προσπαθεί να επιλύσει ό,τι έχει μείνει ανοιχτό. Και εδώ υπάρχει κάτι που η συμβατική ψυχολογία σπάνια αγγίζει. Η ψυχή έχει το δικό της ρυθμό πένθους. Όχι τον κοινωνικό ρυθμό που λέει ότι σε 3 μήνες θα πρέπει να είσαι καλά. Όχι τον λογικό ρυθμό που σε πείθει ότι το έχεις επεξεργαστεί γιατί καταλαβαίνεις γιατί τελείωσε. Η ψυχή έχει έναν πιο αργό, πιο βαθύ, πιο ειλικρινή ρυθμό. Και όσο αυτός ο ρυθμός δεν γίνεται σεβαστός, όσο προσπαθείς να τον επιταχύνεις ή να τον αγνοήσεις, η ενέργεια που στηρίζει τον δεσμό παραμένει ενεργή. Σαν μια φωτιά που κανείς δεν έχει σβήσει, καταναλώνοντας εσωτερικούς πόρους με σιωπηλό και συνεχόμενο τρόπο. Οι σουφιστές, οι μυστικιστές του Ισλάμ, είχαν μια εξαιρετικά εξελιγμένη κατανόηση αυτής της διαδικασίας. Μιλούσαν για την καρδιά ως έναν καθρέφτη. Έναν καθρέφτη που, όταν είναι καθαρός, αντικατοπτρίζει την θεϊκή πραγματικότητα με απόλυτη σαφήνεια. Αλλά όταν η καρδιά κρατά σκόνη, που είναι όπως αποκαλούσαν τους ανεπίλητους δεσμούς, τους συναισθηματικούς δεσμούς που δεν βρήκαν το κλείσιμό τους, τα συναισθήματα που δεν τιμήθηκαν πλήρως. Ο καθρέφτης θολώνει και τότε ο άνθρωπος δεν μπορεί να δει καθαρά, δεν μπορεί να διακρίνει τι είναι αληθινή αγάπη και τι είναι συνήθεια. Δεν μπορεί να αισθανθεί το δικό του κέντρο γιατί υπάρχει πάρα πολύ θόρυβος συναισθηματικός στις βαθύτερες στρώσεις. Ο Πέρσης μυστικός Ρούμι το εξέφρασε με έναν τρόπο που διασχίζει τους αιώνες, χωρίς να χάνει την ακρίβεια του. Μίλησε για την πληγή της καρδιάς όχι ως μια ζημιά που πρέπει να αποφευχθεί, αλλά ως την απαραίτητη ανοιχτή πληγή για να μπει το φως. Αλλά υπάρχει μια κρίσιμη διαφορά που ο Ρούμι επίσης σημείωνε. Η πληγή που τιμάται θεραπεύει. Η πληγή που αρνείται, καταστέλλεται ή βιάζεται να κλείσει ψευδός, μολύνεται σιωπηλά. Και αυτό είναι που συμβαίνει όταν προσπαθούμε να απελευθερωθούμε, χωρίς πραγματικά να απελευθερωθούμε. Διαγράφουμε τις φωτογραφίες,
Αλλά συνεχίζουμε να ελέγχουμε το προφίλ. Αποφασίζουμε να μην σκεφτόμαστε αυτό το άτομο και το σκεφτόμαστε 20 φορές την ημέρα. Λέμε στον εαυτό μας ότι είμαστε καλά και το σώμα μας φέρει μια ένταση που δεν ψεύδεται. Γιατί το σώμα πάντα ξέρει τι προσπαθεί να αρνηθεί το μυαλό. Στην παράδοση της ιατρικής του Αγιουρβέδα στην Ινδία περιγράφεται ένα φαινόμενο που ονομάζεται συναισθηματική άμα. Η άμα σημαίνει μη επεξεργασμένη τοξίνη. Και όπως το φυσικό σώμα μπορεί να συσσωρεύσει μεταβολικά απόβλητα όταν το πεπτικό σύστημα δεν λειτουργεί καλά, το συναισθηματικό και ενεργειακό σώμα συσσωρεύει απόβλητα εμπειριών που δεν ολοκλήρωσαν τον φυσικό τους κύκλο. Αυτή η μη επεξεργασμένη συναισθηματική τοξίνη αποθηκεύεται και η ιατρική του Αγιουρβέδα, όπως και η κινέζικη, υποδεικνύει συγκεκριμένα μέρη του σώματος όπου αυτή η συσσόρευση τείνει να εκδηλώνεται. Το στήθος, ο λαιμός, ο ηλιακός πλέγμα, τα σημεία όπου το σώμα κρατά ό,τι η ψυχή δεν έχει τελειώσει να χωνεύει. Γι' αυτό η εργασία απελευθέρωσης δεν είναι μόνο νοητική. Δεν μπορεί να είναι, γιατί το αποτύπωμα δεν είναι μόνο στο μυαλό. Είναι στο σώμα, είναι στο ενεργειακό πεδίο, είναι σε αυτές τις στρώσεις που οι αρχαίοι χαρτογράφησαν με μια ακρίβεια που μόλις τώρα η νευροεπιστήμη αρχίζει να κατανοεί όταν μιλάει για αποθηκευμένο τραύμα στο νευρικό σύστημα, για σωματική μνήμη, για τον τρόπο που το σώμα θυμάται ό,τι το μυαλό προτιμά να ξεχάσει. Και υπάρχει ένα σημείο στο ίδιο σου το σώμα, γνωστό από γενιές θεραπευτών, που λειτουργεί ως κλειδί για να αρχίσει να κινείται ό,τι είναι σταματημένο. Ένα θύρα που συνδέει με το μεσημβρινό του περικαρδίου, τον προστάτη της καρδιάς, και που όταν ενεργοποιείται με πρόθεση και συνείδηση, διευκολύνει την αρχή της διαδικασίας επιστροφής. Όχι ως άμεση λύση, αλλά ως το πρώτο ειλικρινές βήμα προς την αποκατάσταση ό,τι σου ανήκει. Αν σε κάποια στιγμή της ζωής σου έχεις νιώσει αυτόν τον πόνο που δεν έχει όνομα, γράψε στα σχόλια «Αξίζω να κλείσω τον κύκλο», γιατί αυτή η δήλωση που γίνεται με ειλικρίνεια είναι ήδη η αρχή. Υπάρχει μια αλήθεια που αλλάζει εντελώς τον τρόπο που κατανοείς αυτό που νιώθεις και όταν την ακούσεις, κάτι μπορεί να κλικάρει σε ένα μέρος που ήταν μπερδεμένο εδώ και καιρό. Αυτό που νιώθεις δεν είναι κατά κύριο λόγο αγάπη προς αυτό το συγκεκριμένο άτομο. Είναι η δική σου ζωτική ενέργεια, κατακερματισμένη, που αναζητά τον δρόμο της επιστροφής. Αυτό δεν ελαχιστοποιεί όσα έζησες. Δεν σημαίνει ότι αυτό που ένιωσες δεν ήταν πραγματικό. Σημαίνει ότι αυτό που τώρα βιώνεις ως πόθο, ως αδυναμία να απελευθερωθείς, ως αιμονική σκέψη, έχει μια διαφορετική φύση από αυτή που θέλει να πιστεύει το ρομαντικό μυαλό. Οι Ταοιστές περιέγραφαν με εξαιρετική ακρίβεια πώς λειτουργεί η ανθρώπινη ενέργεια στο πλαίσιο των συναισθηματικών δεσμών. Μιλούσαν για το τζινγκ ως την ουσιώδη ενέργεια, την πιο εκλεπτισμένη και ισχυρή ουσία που κατέχει ο άνθρωπος, και περιέγραφαν πώς αυτή η ενέργεια μπορεί να χαθεί, όχι μόνο μέσω φυσικών διαδικασιών, αλλά και μέσω της συνεχούς και έντονης προσοχής σε κάτι εξωτερικό. Γιατί στο ενεργειακό σύμπαν υπάρχει ένας νόμος που λειτουργεί με την ίδια συνέπεια όπως η βαρύτητα στον φυσικό κόσμο. Όπου πηγαίνει η προσοχή, ρέει η ενέργεια. Όχι ως ρητορική φιγούρα, ως λειτουργική αρχή του λεπτού πεδίου. Κάθε φορά που το μυαλό σου επιστρέφει σε αυτό το άτομο, κάθε φορά που ανασυνθέτεις συνομιλίες, που φαντάζεσαι σενάρια, που αναλύεις τι συνέβη ή τι θα μπορούσε να έχει συμβεί, στέλνεις πραγματική ενέργεια σε αυτήν την κατεύθυνση. Και αυτή η ενέργεια δεν επιστρέφει μόνη της. Μένει εκεί, κρατώντας τον δεσμό από την πλευρά σου, διατηρώντας ανοιχτό το κανάλι μεταξύ του πεδίου σου και αυτού κάποιου που ίσως να μην σκέφτεται καν πια για σένα. Αυτό εξηγεί την ανεξήγητη εξάντληση, την αίσθηση ότι είσαι πάντα στα πρόθυρα του κενού, τη δυσκολία να είσαι παρόν στη δική σου ζωή, στις δικές σου συνομιλίες, στα δικά σου όνειρα. Δεν είναι μελαγχολία, δεν είναι συναισθηματική αδυναμία. Είναι ότι ένα σημαντικό κομμάτι της ζωτικής σου δύναμης είναι επενδεδημένο έξω. Οι θεραπευτές της παραδοσιακής Αντίνας είχαν μία συγκεκριμένη πρακτική για να διαγιγνώσκουν αυτή την κατάσταση. Παρατηρούσαν τη λάμψη στα μάτια του ατόμου, την ποιότητα του δέρματός του, τη σταθερότητα της παρουσίας του στον χώρο. Και όταν έβρισκαν κάποιον του οποίου η ενέργεια ήταν διασκορπισμένη, του οποίου το είναι δεν κατοικούσε πλήρως στο σώμα του, έλεγαν ότι αυτό το άτομο είχε χάσει μέρη της ψυχής του στον δρόμο.
όχι με την δραματική έννοια της κατοχής ή της πνευματικής βλάβης. Στην κυριολεκτική και λειτουργική έννοια, μέρη της προσοχής του, της ζωτικότητάς του, της δημιουργικής του ικανότητας ήταν αγκυροβολημένα σε ανθρώπους, στιγμές ή μέρη του παρελθόντος. Και η δουλειά του θεραπευτή ήταν να βοηθήσει αυτό το άτομο να καλέσει αυτά τα μέρη πίσω. Στην σιβηρική σαμανική παράδοση, αυτή η διαδικασία ονομαζόταν ανάκτηση της ψυχής. Στις κελτικές κουλτούρες υπήρχαν συγκεκριμένα τελετουργικά για να σφραγίσουν τους δεσμούς που χρειάζονταν να κλείσουν και να απελευθερώσουν την ενέργεια που συνέχιζε να ρέει προς το παρελθόν. Στο Θιβέτ, ορισμένοι μοναχοί ασκούσαν προχωρημένους διαλογισμούς σχεδιασμένους ειδικά για να κόβουν τους δεσμούς που συνέχιζαν να στραγγίζουν το πεδίο της λεπτής ενέργειας. Όλες αυτές οι παραδόσεις, χωρισμένες από χιλιάδες χιλιόμετρα και αιώνες ιστορίας, κατέληξαν ανεξάρτητα στο ίδιο συμπέρασμα. Ότι ο άνθρωπος χρειάζεται να ανακτήσει την ενέργειά του από το παρελθόν για να μπορεί να είναι πλήρως στο παρόν. Και ότι αυτή η ανάκτηση δεν συμβαίνει αυτόματα με το χρόνο. Απαιτεί πρόθεση. Απαιτεί μια συνειδητή πράξη κλίσης. Απαιτεί να κατευθύνεις την προσοχή προς τα μέσα με την ίδια ένταση που προηγουμένως την κατεύθυνες προς τα έξω. Λοιπόν, γιατί το μυαλό μόνο του δεν μπορεί να το κάνει αυτό? Γιατί το μυαλό λειτουργεί στο επίπεδο της σκέψης και η ενεργειακή αγκύρωση δεν ζει στο επίπεδο της σκέψης. Ζει στο σώμα. Ζει στο νευρικό σύστημα. Ζει στο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που περιβάλλει και διεισδύει τη φυσική σου μορφή. Γι' αυτό μπορείς να καταλάβεις τέλεια με το μυαλό ότι αυτή η σχέση τελείωσε, ότι ήταν το καλύτερο, ότι έχεις σαφείς λόγους για να προχωρήσεις μπροστά και παρόλα αυτά να νιώθεις την ένταση στο στήθος. Γιατί το μυαλό κατάλαβε, αλλά το ενεργειακό πεδίο δεν έλαβε την εντολή. Και για να φτάσεις στο ενεργειακό πεδίο, χρειάζεσαι μια διαφορετική γλώσσα από τις λέξεις και τα επιχειρήματα. Χρειάζεσαι τη γλώσσα του σώματος. Τη γλώσσα της συνειδητής αναπνοής, τη γλώσσα των σημείων ενέργειας που οι αρχαίοι χαρτογράφησαν με μια ακρίβεια που ακόμα θαυμάζει. Και ανάμεσα σε αυτά τα σημεία υπάρχει ένα συγκεκριμένο που λειτουργεί ως γέφυρα μεταξύ της καρδιάς και του εξωτερικού πεδίου. Ένα σημείο που, όταν ενεργοποιείται με συνείδηση, αρχίζει να κλείνει τη βαλβίδα από όπου η ενέργειά σου συνεχίζει να διαφεύγει. Ένα θύρα που είναι γνωστός εδώ και πάνω από 2.000 χρόνια. Και που είναι αυτή τη στιγμή στον δικό σου καρπό. Αν είσαι έτοιμος να καταλάβεις πώς να το ενεργοποιήσεις, γράψε στα σχόλια «Είμαι έτοιμος να επιστρέψω σε μένα». Γιατί αυτή η πρόθεση που εκφράζεται πριν από την τελετή ενισχύει αυτό που πρόκειται να συμβεί. Ζων, στους σύγχρονους όρους, βοηθά στη ρύθμιση του αυτόνομου νευρικού συστήματος, μειώνει την ενεργοποίηση του χρόνιου στρες και διευκολύνει την επεξεργασία των συναισθημάτων που το σώμα έχει καθυστερήσει. Οι σύγχρονες μελέτες βελονισμού έχουν καταγράψει ότι η διέγερση του Νέιγκουαν μειώνει τα επίπεδα κορτιζόλης, του κυρίου βιολογικού δείκτη του στρες, ρυθμίζει τη δραστηριότητα της αμυγδαλής, που είναι το κέντρο συναγερμού του εγκεφάλου και ενεργοποιεί το πνευμονογαστρικό νεύρο, το οποίο ρυθμίζει την κατάσταση ηρεμίας και αποκατάστασης του νευρικού συστήματος. Οι αρχαίοι δεν είχαν αυτή τη γλώσσα, αλλά έφτασαν στο ίδιο σημείο με άλλο δρόμο. Και τώρα θα σε καθοδηγήσω για να το βρεις στο δικό σου σώμα. Επέκτηνε το αριστερό σου χέρι με την παλάμη στραμμένη προς τα πάνω. Παρατήρησε την πτυχή του καρπού, τη οριζόντια γραμμή όπου τελειώνει το χέρι και αρχίζει το αντιβράχιο. Τοποθέτησε τα 3 πρώτα δάχτυλα του δεξιού σου χεριού, τον δείκτη, το μέσο και τον παράμεσο, διασχίζοντας αυτή την πτυχή κάθετα. Το σημείο όπου πέφτει το δάχτυλο του παράμεσου, ακριβώς ανάμεσα στους 2 τένοντες, που μπορείς να νιώσεις στο κέντρο του καρπού, αυτό είναι το Νέιγκουαν. Τώρα αφαίρεσε τα 3 δάχτυλα και τοποθέτησε μόνο τον αντίχειρα σε αυτό το σημείο. Πίεσε σταθερά, χωρίς να προκαλείς πόνο, με μια σταθερή και συνεχόμενη πίεση. Κλείσε τα μάτια, φέρε την προσοχή στην αναπνοή. Εισέπνευσε αργά από τη μύτη ενώ μετράς μέχρι 4. Κράτησε τον αέρα απαλά για 4 μετρήσεις. Εξέπνευσε από το στόμα με ελεγχόμενο τρόπο για 6 μετρήσεις. Και ενώ διατηρείς αυτή την πίεση και αυτή την αναπνοή, φέρε την προσοχή στο κέντρο του στήθους. Όχι για να σκεφτείς τι συνέβη, όχι για να επανεξετάσεις την ιστορία, αλλά μόνο για να παρατηρήσεις. Νιώσε τι υπάρχει εκεί, η ένταση, το βάρος, η σύσπαση, ό,τι κι αν βρεις.
Και με κάθε εκπνοή, φαντάσου ότι αυτή η ένταση έχει μια θερμοκρασία, ένα χρώμα, μια υφή. Και ότι με τον αέρα που βγαίνει, ένα μικρό κομμάτι της βγαίνει επίσης. Μην την πιέζεις, μην την αναγκάζεις, απλώς δώσε της άδεια να κινηθεί. Εάν ενώ κάνεις αυτό νιώθεις ζέστη στο σημείο πίεσης, μην εκπλαγείς, είναι το τσι που κινείται. Εάν νιώθεις έναν κόμπο που χαλαρώνει ελαφρώς στο στήθος, μην εκπλαγείς επίσης, είναι το περικάρδιο που αρχίζει να κάνει τη δουλειά του ως φύλακας, φίλτρο, τακτική κλείσιμο αυτού που έπρεπε να κλείσει. Εάν προκύψουν συναισθήματα, άφησέ τα να περάσουν όπως τα σύννεφα, χωρίς να κρατηθείς σε αυτά, χωρίς να τα αναλύσεις, μόνο παρατηρώντας. Αυτή η τελετή δεν απαιτεί περισσότερα από 5 λεπτά για να είναι αποτελεσματική, αλλά αυτά τα 5 λεπτά που ασκούνται με πραγματική συνείδηση κάνουν αυτό που ώρες αναλυτικής σκέψης δεν μπορούν να κάνουν. Μιλούν απευθείας με το σώμα, με το πεδίο, με το μέρος σου που δεν επεξεργάζεται τη γλώσσα των λέξεων, αλλά που ανταποκρίνεται αμέσως στη γλώσσα της ενέργειας. Όταν τελειώσεις, αναπνέεις βαθιά 3 φορές ακόμα και πριν ανοίξεις τα μάτια, πες σιωπηλά ή δυνατά αυτές τις λέξεις: «Επιστρέφω την ενέργειά μου σε μένα. Κλείνω με αγάπη ό,τι χρειάζεται να κλείσει. Επιστρέφω στο κέντρο μου». Δεν είναι μαγικές λέξεις. Είναι συνειδητές οδηγίες στο ενεργειακό πεδίο. Είναι η πρόθεση που δίνει κατεύθυνση στην κίνηση που μόλις ξεκίνησε ο Νέιγκουαν. Αν έκανες αυτή την πρακτική μαζί μου αυτή τη στιγμή, γράψε στα σχόλια: «Η πόρτα είναι ανοιχτή». Γιατί δεν περιγράφεις κάτι που θέλεις να συμβεί, αναγνωρίζεις κάτι που ήδη έχει ξεκινήσει. Υπάρχει κάτι που κανείς δεν σου λέει για τη διαδικασία της απελευθέρωσης. Οι περισσότερες πολιτισμικές αφηγήσεις σχετικά με την υπέρβαση μιας απώλειας μιλούν για δύναμη, για θέληση, για προχώρημα, για την οικοδόμηση κάτι νέου πάνω στα ερείπια. Και υπάρχει αλήθεια σε αυτό, αλλά υπάρχει ένα προηγούμενο βήμα που αυτές οι αφηγήσεις παραλείπουν. Πριν οικοδομήσεις κάτι νέο, χρειάζεσαι να ανακτήσεις το υλικό με το οποίο θα οικοδομήσεις. Χρειάζεσαι την ενέργειά σου πίσω. Και αυτό είναι ακριβώς που συμβαίνει όταν η πρακτική του Νέιγκουαν γίνεται συνειδητή συνήθεια. Όχι σε μια άμεση λύση, όχι σε μια φόρμουλα που τα λύνει όλα σε μια συνεδρία, αλλά σε μια πρακτική που, με την ειλικρινή επανάληψη, δημιουργεί μια σωρευτική διαδικασία αποκατάστασης. Τις πρώτες μέρες, ίσως αυτό που θα παρατηρήσεις είναι απλώς μια στιγμή ηρεμίας στη μέση του συνήθους ψυχικού θορύβου, μια ανάσα, μια ελαφριά αίσθηση ότι το στήθος έχει περισσότερο χώρο. Αυτό είναι ήδη πραγματικό. Αυτό είναι ήδη το σώμα που αντιδρά. Με τον καιρό, που είναι διαφορετικός για κάθε άνθρωπο επειδή κάθε σύνδεσμος έχει τη δική του ενεργειακή πυκνότητα, οι αιμονικές σκέψεις αρχίζουν να απομακρύνονται. Όχι επειδή τις καταπιέζεις, όχι επειδή πείθεις τον εαυτό σου ότι δεν έχουν σημασία, αλλά επειδή η ενέργεια που τις τροφοδοτούσε επιστρέφει στην πηγή της. Και όταν η ενέργειά σου επιστρέφει, συμβαίνει κάτι που μπορεί να φαίνεται παράδοξο. Οι αναμνήσεις δεν εξαφανίζονται, αλλά χάνουν το βάρος που σε κρατούσε παγιδευμένο. Μπορείς να θυμάσαι χωρίς να σε παρασύρει. Μπορείς να σκέφτεσαι αυτό το άτομο χωρίς να σφίγγεται το στήθος σου. Μπορείς να τιμάς αυτό που ήταν χωρίς να χρειάζεται να παραμένει. Αυτό οι βουδιστές το ονομάζουν ισορροπία. Όχι αδιαφορία, όχι λύθη, όχι συναισθηματική ψυχρότητα, αλλά η ικανότητα να είσαι με αυτό που είναι χωρίς να κυβερνάσαι από αυτό. Και εδώ υπάρχει κάτι βαθύ που οι ταοιστές δάσκαλοι δίδασκαν για τη φύση της προσκόλλησης. Η προσκόλληση δεν γεννιέται από την αγάπη, γεννιέται από τον φόβο. Φόβο για την απώλεια, φόβο για το κενό που μένει όταν κάτι που φαινόταν να σε ολοκληρώνει δεν είναι πια εκεί. Φόβος να ανακαλύψεις ότι χωρίς αυτόν τον δεσμό δεν ξέρεις ποιος είσαι. Και αυτός ο φόβος είναι κατανοητός, είναι ανθρώπινος. Είναι το σημάδι ότι η αίσθηση της ταυτότητάς σου ήταν εν μέρη αγκυροβολημένη σε κάποιον άλλο. Αλλά όταν η ενέργεια επιστρέφει, όταν τα διασκορπισμένα μέρη του είναι σου επιστρέφουν στη θέση τους, αυτό το κενό που τόσο φοβόσουν αρχίζει να γεμίζει. Όχι με άλλο άτομο, όχι με περισπασμούς, με την παρουσία σου, με τη σαφήνεια του ποιος ξέρει τι θέλει γιατί δεν φιλτράρει πια τα πάντα μέσα από την απουσία άλλου. Με τη δημιουργικότητα που επιστρέφει όταν η ζωτική δύναμη σταματά να επενδύεται στη διατήρηση ενός φανταστικού δεσμού. Με την ικανότητα να νιώθεις χαρά στο παρόν, μια χαρά που δεν εξαρτάται από το αν αλλάξει κάτι εξωτερικό. Η
κινέζικη ιατρική έχει μία όμορφη έννοια για να περιγράψει αυτή την αποκατεστημένη κατάσταση. Zheng Qi, το σωστό Qi. Η δική σου ενέργεια στη θέση της ρέει χωρίς εμπόδια, χωρίς διαρροές, χωρίς κατακερματισμό. Και όταν το Zheng Qi αποκαθίσταται, όλο το σύστημα ανταποκρίνεται, ο ύπνος βελτιώνεται, η πέψη βελτιώνεται, η ικανότητα να παίρνεις καθαρές αποφάσεις επιστρέφει. Οι σχέσεις με τους άλλους αλλάζουν σε ποιότητα, γιατί δεν αναζητάς πια σε αυτούς ό,τι θα έπρεπε να βρεις μέσα σου. Γιατί η αλήθεια που γνώριζε η αρχαία ενεργειακή ιατρική και που η σύγχρονη ψυχολογία αρχίζει να επιβεβαιώνει είναι αυτή. Η υγεία δεν είναι η απουσία ασθένειας. Είναι η πλήρης παρουσία του εαυτού σου στο σώμα σου, στον τομέα σου, στη ζωή σου. Και η αγάπη που μεταμορφώνει περισσότερο δεν είναι αυτή που λαμβάνεις από κάποιον άλλο. Είναι αυτή που μαθαίνεις να δίνεις στον εαυτό σου όταν σταματάς να αναζητάς τον εαυτό σου στα μάτια κάποιου που δεν είναι πια εδώ. Το Neiguan είναι μόνο το κλειδί. Η πόρτα που ανοίγει είναι αυτή του εσωτερικού σου κόσμου. Και στην άλλη πλευρά αυτής της πόρτας είσαι εσύ. Ολόκληρος, παρόν, έτοιμος. Αν νιώθεις ότι αυτή είναι η στιγμή σου, αν κάτι μέσα σου αναγνωρίζει ότι ήρθε η ώρα να επιστρέψεις σπίτι, γράψε στα σχόλια. Η ενέργειά μου έχει επιστρέψει, όχι ως περιγραφή αυτού που έχει ήδη συμβεί εντελώς, αλλά ως δήλωση αυτού που επιλέγεις από τώρα και στο εξής. Γιατί στη γλώσσα του ενεργειακού πεδίου, η πρόθεση που εκφράζεται με ειλικρίνεια είναι ήδη η αρχή της επιστροφής. Σήμερα δεν έκλεισες μια ιστορία, σήμερα επέστρεψες σε σένα. Η καρδιά σου δεν χρειάζεται να κυνηγά, μόνο να θυμάται ότι είναι ήδη πλήρης. Αυτός ο χώρος υπάρχει για ψυχές που ξυπνούν, για εκείνους που αισθάνονται περισσότερα από όσα λένε, για καρδιές έτοιμες να επιστρέψουν σπίτι. Αν αυτό το μήνυμα αντίχησε μέσα σου, εγγράψου και περπάτησε με αυτή την κοινότητα συνειδητών ψυχών και θυμήσου αυτή τη φράση για να σφραγίσεις όσα έμαθες. Η καρδιά μου επιστρέφει στο κέντρο της. Θα συναντηθούμε στην επόμενη αφύπνιση.